Βρέχει. Όχι, δεν βρέχει. Ψυχαλίζει βασικά. Ναι. Κοίτα πόσο γυαλίζει ρε. Πάμε μια τριχάλα. Όχι, βασικά πήγαινε μια τριχάλα και μετά θα έρθεις εσύ. Πρόσχε μην πέσεις. Κάνε το χαρακτηριστικό της Λας Διμήνας. Τι? Κάνε το χαρακτηριστικό της Λας Διμήνας. Πάμε από την άλλη. Έλα πάμε. Nada más ahora esta esquina, hay que mandarlas divinas, porque son notas soli, gasolina de verdad. ¿Cómo? Στο επόμενο διάλειμμα, στο κοινό, να πάμε να πάρουμε ένα κομμάτι χαρτί, να φτιάξουμε βαρκίδες και να τις βάλουμε. Πάμε. Από εδώ. Κάνε την ψωνάρα, κάνε την ψωνάρα. Έλα εδώ. Δεν κοπήθηκα με την κυρία. Το κλείσε. Όχι. Όχι, δουλεύει. Ωραία, πάμε. Κοίτα πώς γελίζει. Πώς είναι πάγος. Quiera, ¿cómo está aquí? Aquí. Έλα κάνε. Άμα το κοντεύεις στον τράγο. Έλα. Έλα κι εσύ. Μπράβο. Έλα ρε εσύ. Πήγαινε κάτι στο παγκάκι σαν να σε βγάζω φωτογραφία. Αγόρε. Έλα, κάτσε. Έλα, τώρα εγώ. Έλα. Δεν σε βλέπω. Αχ, τι τέλεια. Και γαλάτερο. Καλά, θα δεις το βίντεο. Να κάνουμε βόλτες προς τα πίσω. Εδώ είναι οι καλλιεργίες μας όπως βλέπετε. Η περιβαλλοντολογική το κάνω. Ναι. Το ξέρω. Ένας μακρύς δρόμος, ξέρεις, και έτσι. Για περπάτα. Για κάνε την ψωνάρα.
Πάει καλά τώρα. Κοιτάς. Βάλει την κούκουλα. Δεν θα μείνει μόνη. Έλα πάρε. Και εσύ το κάνεις την ώρα. Και κάνει πως θυμώνεις. Κάνε πως θυμώνεις. Έλα, φέρτε εδώ. Έλα, θέλω να σε δείξω. Κάνει και καλά πως με τραβάς βίντεο. Πώς όμως.